Σας παρακαλώ να την προσέχετε. Το όνομά της είναι Candice White. Είναι όλο ομορφιά, με χρώματα πολλά, με λουλούδια στα μαλλιά και στην καλή της η καρδιά. Έχει μαζί τη φίλη της παρέα, μέσα στη φύση όλα είναι ωραία. Τη ζεστασιά μες στη καρδιά, η γλυκιά η Κάντι. Είναι στιγμές που η μοναξιά μες στη καρδιά κατοικεί. Μα υπάρχει ελπίδα πάντοτε, δεν τελειώνει εδώ η ζωή. Γέλασε, γέλασε, γέλασε Κάντι. Μια ματιά στον ήλιο με γιορτινά, Κάντι, Κάντι. Όλα τα παιδιά το υιοθέτησαν. Εγώ όμως, αφού είμαι πανέμορφη και έχω υπέροχο χαμόγελο. Κάντι! Κάντι! Κατέβα γρήγορα από εκεί! Εντάξει! Τα 12χρονα κορίτσια δεν σκαρφαλώνουν στα δέντρα. Κάντι! Κάντι, είσαι καλά? Μικρή καταργάρα. Πήραν τηλέφωνο την κυρία Πόνη. Της είπαν ότι θα πρέπει να πας στο Lakewood αύριο. Θα έρθουν για να με υιοθετήσουν. Πες μου, αδελφή Μαρία, έχουν πολλά λεφτά? Ναι, αρκετά. Αχ, τι ωραία! Γιουχου! Δεν κατάλαβες καλά, Κάντι. Θα σε υιοθετήσουνε, αλλά... Η οικογένεια Ράγκαν θέλει ένα κορίτσι για να παίζει με την κόρη του στην Ελίζα. Για να παίζει? Δηλαδή δεν θα έχω μπαμπά και μαμά? Δεν είναι ανάγκη να πας. Αν δεν θες να πας, βρίσκουμε μια άλλη οικογένεια. Θα πάω. Και μάλιστα τώρα. Κάντι, δεν χρειάζεται να βιάζεσαι. Ξέρω πως έγινα 12 χρονών και είμαι μεγάλη για να μένω στο ορφανοτροφείο της Πόνη. Κάντι, αδερφούλα. Συγχωρέστε με που φεύγω χωρίς να σας αποχαιρετήσω. Πόσπισα έτσι γλυκά, ο αέρας φεύγει μακριά και πια ήρθε η σειρά κι εγώ θα φύγω από εδώ, μα τον κόσμο αυτό δεν ξεχνάω, αναμνήσεις που πάντα κρατάω.
το σπίτι των Ράγκαν. Μοιάζει λες και βγήκε από παραμύθι. Αυτό το κορίτσι πρέπει να είναι η Ελίζα. Εντάξει λοιπόν. Γεια σας. Αντίο. Δεν χρειάζομαι κάποια σαν εσένα για φίλη μου. Αυτό είναι το δωμάτιό σου. Μπορείς να αλλάξεις αυτά τα ρούχα. Μάλιστα. Ένα δικό μου δωμάτιο. Δεν είχα αυτό στο μυαλό μου, αλλά με ένα καθάρισμα θα γίνει τέλειο. Αυτή είναι η πρώτη φορά που έχω δικό μου δωμάτιο. Θα φροντίσω να είμαι ευτυχισμένη εδώ. Είμαι έτοιμη να προσπαθήσω για την ευτυχία μου. Ήρθες από το ορφανοτροφείο, σωστά? Μα τι κάνεις, δεν βλέπεις? Ήρθες να με δεις να αλλάζω. Σιγά μην ήθελα να σε δω να αλλάζεις. Και μόλις είχα αρχίσει να νιώθω καλύτερα. Η γλυκιά μου η Ελίζα δεν είχε ποτέ φίλους. Θα είναι η πρώτη φορά που θα έχει κάποια για παρέα. Για εσένα θα είναι και μία ευκαιρία για να μορφωθείς. Να ξέρεις, θα σε προσέχω. Κάντις, τι έχεις να πεις για όλα αυτά? Μάλιστα, κυρία. Πήγαινε να φας με τις υπηρέτριες. Ξέρεις, είναι καλύτερα που δεν τρως μαζί τους. Όταν είσαι στο ίδιο τραπέζι με αυτούς, σου κόβεται η όρεξη. Έχουν αλλάξει ήδη 38 δασκάλους. Μας φέρονται σαν να είμαστε σκουπίδια. Να ξέρεις, θα έχεις πολλά προβλήματα εδώ. Μάλλον έτσι θα είναι από εδώ και πέρα. Ησυχία, έρχεται. Όχι. Κάντι, μα τι έκανες? Αυτό το βάζο ήταν ένα από τα αγαπημένα μου. Λυπάμαι πολύ. Εσείς το κάνατε, παλιόπαιδα. Παλιόπαιδα? Να μας μιλάς καλύτερα, μικρή μου. Πώς μυρίζεις έτσι? Βρωμιάρα, βρωμιάρα. Βρωμακάριτσο. Για δες εδώ, Ελίζα, τα μαλλιά της είναι μπλεγμένα. Τι έκανες εκεί? Μαμά, η Κάντι χτυπάει το Νίλ. Κάντι, γιατί το χτύπησες? Μα ο Νίλ το ξεκίνησε. Σταμάτα τις δικαιολογίες. Δεν έχει φαγητό απόψε. Δεν θέλω ποτέ να ξαναπάω σε αυτό το σπίτι. Θέλω να ξαναπάω πάλι στο σπίτι της Πόνη. Μικρούλα, μην κλαις. Είσαι το πνεύμα των Ρόδων. Το πνεύμα των Ρόδων. Έχεις πολύ πλάκα, μικρή μου κλαψιάρα. Ναι, μάλλον.
Είσαι πολύ πιο όμορφη όταν χαμογελάς παρά όταν κλαις. Ναι, έχει δίκιο. Δεν πρέπει να κλαίω, ό,τι κι αν γίνει. Εξαφανίστηκε. Αναρωτιέμαι πού να πήγε. Ίσως και να ήταν τελικά το πνεύμα των Ρόδων. Όχι, δεν θα κλάψω άλλο πια. Ίσως κάποια στιγμή να τον ξανασυναντήσω. Κυρία Πόνη, αδελφή Μαρία, είμαι καλά. Μαθαίνω πολλά καινούργια πράγματα. Έμαθα να ψήνω ψωμί, να πλύνω πιάτα και να περπατάω σαν πραγματική κυρία. Αχ, αυτή η Κάντι. Μια χαρά τα πηγαίνει. Θέλετε να με δείτε, νεαρή κυρία? Κοίτα, αυτό είναι το νέο μου φόρεμα. Θα το βάλω σε ένα πάρτι. Αχ, τι ωραίο! Είναι πανέμορφο. Μακριά του. Μην τα αγγίζεις. Υπάρχει μια πιθανότητα να έρθεις κι εσύ μαζί. Αλλά μόνο αν φερθείς σωστά. Σε ένα πάρτι. Εγώ? Μα εγώ δεν έχω κανένα φόρεμα. Τότε να έρθεις με τις πιτζάμες σου. Πιτζάμες? Είναι ό,τι πρέπει για μια υπηρέτρια. Εντάξει λοιπόν, θα έρθω. Θα έρθεις στα αλήθεια. Σε αυτά τα χάλια. Άφησέ τη, θα γίνει ρεζίλη έτσι κι αλλιώς. Η πύλη με τα τριαντάφυλλα. Είναι σαν όνειρο. Αχ, είναι εκεί. Μας περιμένουν στην πόρτα. Γεια σου, μικρή κλαψιάρα. Γεια σου. Άντωνη, από πού γνωρίζεστε εσείς οι δύο? Δεν θα μας συστήσεις? Η Κάντι είναι η υπηρέτριά μου. Άντωνη, πώς σου φαίνεται το καινούργιο μου φόρεμα? Δεν σου πάει και πολύ. Λοιπόν, η θεία Έλροη μας περιμένει. Άντωνη, ώστε αυτό είναι το όνομά σου. Η οικογένεια Άρντλεϊ σας καλωσορίζει. Εγώ και τα 3 γλυκά εγγόνια μου χαιρόμαστε που σας βλέπουμε. Ευχαριστώ τους προγόνους μας και τον Θεό που είμαστε καλά και μας δίνουν υγεία. Κάντι! Χάρη σε αυτούς βρισκόμαστε. Θέλεις λίγο κέικ? Και είμαστε σε αυτή τη Ναι, όμως. Όταν η θεία Ελρόη αρχίζει να μιλάει, Δεν σταματάει ποτέ. Έχεις... Τι ήταν αυτό? Ποιος γέλασε? Εγώ απλά... Αχ, Κάντι, συγχωρέστε τη. Είναι απλά μια υπηρέτριά μας. θεία, συγχώρεσέ τη. Εγώ ήμουν αυτός που την έκανε να γελάσει. Άρτζι, θες το πρόσωπό σου είναι γεμάτο με σαντιγί.
Έλα, Κάντι. Μπράβο, Άρτσι. Πώς και γίνατε φίλοι εσείς οι δύο? Μια πρόποση στην υγειά της Μεγάλης Θείας. Στην υγειά της! Άντε λοιπόν, θα φάμε επιτέλους. Είστε όλη μου η ζωή. Ας φάμε λοιπόν το δείπνο μας. Άντωνη, θες να κάνουμε κάτι μαζί? Όχι, είμαι μια χαρά εδώ. Μικρή κλαψιάρα, ορίστε το ποτό σου. Κάντι, νομίζω ότι σου ανήκουνε όλα. Τι ωραία! Είναι σαν να ζω σε όνειρο. Κάντι, άντε στην κουζίνα. Ελίζα! Στην κουζίνα ανήκουν οι πυρέτριες. Η νεαρή κυρία της οικογένειας Μπράιτον μόλις έφτασε. Άννη, η αγαπημένη μου παιδική φίλη. Αντίο, Κάντι. Δεν πρέπει να μαθευτεί ότι ήρθα από το ορφανοτροφείο. Δεν μπορώ να σου στέλνω πια γράμματα. Κάντι, γιατί στέκεσαι εκεί πέρα? Α, Άννη, καλώς ήρθες. Πάει καιρός. Άννη, μήπως ξέρεις την Κάντι? Σιγά μην είχε γνωρίσει κάτι μια κοπέλα σαν την Άννη. Ναι, έχεις δίκιο. Κάντι, πού νομίζεις ότι πας? Κάντι. Κάντι, συγχώρεσέ με. Άννη, είσαι τόσο όμορφη. Έγινες μια πανέμορφη μικρή κυρία. Χαίρομαι που είσαι ευτυχισμένη. Όμως, θα ήθελα τόσο να συζητήσουμε για αυτά που περάσαμε. Κάντι! Κάντι! Η Ελίζα δεν νιώθει καλά. Πήγαινε γρήγορα να ετοιμάσεις ένα κρεβάτι. Το δωμάτιο για τους καλεσμένους είναι στον 3ο όροφο. Πήγαινε και περίμενε την. Εδώ πρέπει να είναι. Είναι σκοτεινά. Ποιος είναι εκεί? Ανοίξτε μου! Ανοίξτε μου! Αυτή είναι η τιμωρία σου για απόψε. Κάτσε εκεί και χόρεψε με τα φαντάσματα. Ανοίξτε μου! Σας συγκετεύω! Φώναξε όσο θες. Κανείς δεν πρόκειται να σ' ακούσει. Άντωνη, θες να χορέψουμε? Μήπως είδες πουθενά την Κάντι? Είπε ότι πάει σπίτι. Ξέρεις, δεν ένιωθε άνετα με την υψηλή κοινωνία. Έφυγε χωρίς να αποχαιρετήσει. Αυτό επειδή είναι αμόρφωτη. Κάντι, αγαπημένη μου φίλη που πάντα με προστάτευες. Θα ήθελες να χορέψεις μαζί μου? Άννη! Κάντι, είσαι καλά? Κάντι, σύνελθε. Άντωνη! Κάντι, είσαι καλά? Ένα φάντασμα! Φάντασμα? Είναι ένα κερινό άγαλμα. Κερινό άγαλμα!
Σε ψάχναμε κάτω, αλλά δεν σε βρίσκαμε γιατί ήσουν εδώ. Εσείς με ψάχνατε? Και αυτή επίσης. Άννη! Κάτι! Άννη! Συγχώρεσέ με. Είμαι μια αχάριστη, μια δειλή. Άννη! Άννη! Δεν πειράζει, Άννη. Αν ο Νίλ και η Λίζα μάθουν για το παρελθόν, έλα, σκούπισε τα δάκρυά σου. Εσείς οι δύο, ελάτε. Πάμε στο πάρτι πριν τελειώσει. Έλα, πάμε. Είναι πολύ βαρετό να χορεύεις με τον αδερφό σου. Αυτό ακριβώς σκεφτόμουν κι εγώ. Στίαρ, ξέρεις που είναι ο Άντονι? Θα έρθει όπου να είναι. Κάντι? Μα πώς μπόρεσε να βγει έξω? Αυτό το φόρεμα! Η θεία τη συμπάθησε πολύ και έτσι της το έδωσε. Είσαι πανέμορφη, Κάντι. Μη με ξυπνάτε, αφήστε με εδώ. Μη με ξυπνάτε, άμα όνειρο είναι αυτό. Είναι ο πρίγκιπας μου εδώ. Κι η πριγκίπισσα του είμαι εγώ. Μες στα λουλούδια θα σου τραγουδώ και με χαρά θα δώσω αυτόν το χώρο. Αχ, αφήστε με πια να μείνω εδώ. Μη με ξυπνάτε, άμα όνειρο είναι αυτό. Κυρία Πόνη, αδελφή Μαρία, είδα την Άννη μετά από πολύ καιρό. Η Άννη είναι πανέμορφη, σαν πραγματική πριγκίπισσα. Και μετά γνώρισε έναν υπέροχο άνθρωπο. Είναι αυτός που διώχνει τον πόνο και τη θλίψη μου μακριά. Δεν θέλω να φύγω, ακόμα και συμφέρω καμιά φορά. Βλέπει τα αστέρια εκεί ψηλά, λάμπουνε τα όνειρά της. Την αγάπη πάντου σκορπά, χαρίζει πάντα τη χαρά. Βλέπει τον κόσμο από ψηλά, η φύση γύρω ανθίζει, σαν εκείνη χαμογέλα στη ζωή, στη χαρά. Άνοιξε πάλι τα φτερά, με ελπίδα στην καρδιά. Ζήσε όμορφα στη ζωή σου, η αγάπη κυβερνά. Κάντι, Κάντι, Κάντι.